channel, είμαστε η Κουνουφού. Ένα, δύο, τρία. Γεια σας παιδιά, είμαστε η Κουνουφού. Είμαστε η Κουνουφού. Ωραία, ένα, δύο, τρία. Γεια σας παιδιά, είμαστε η Κουνουφού. Και εγώ είμαι η Φουλουπού. Και εγώ είμαι η Κουσουτού. Ή αλλιώς εγώ είμαι η Δία. Και εγώ είμαι η Ακάστη. Λοιπόν, και σε αυτό το κανάλι, πρώτα απ' όλα το κανάλι το φτιάξαμε για πλάκα. Μπορεί να παίρνουμε hate, δηλαδή κοροϊδίες και τέτοια. Και εντάξει, τα δεχόμαστε. Τα δεχόμαστε όλα. Δεν το κάνουμε για λόγο. Αυτό είναι το κόψεις. Δεν μπορεί να είναι τόσο χαρούμενο. Ωραία. Και γενικά για πλάκα μόνο. Ναι. Για να κάνουμε και εμείς την πλάκα μας. Να γελάμε εμείς, να γελάτε και εσείς, μην τι θα κάνουμε. Έχουμε αρχίσει ήδη. Λοιπόν, και σε αυτό το κανάλι θα έχουμε challenges. Βίντεο σχολιασμού. Βίντεο αντίδρασης, δηλαδή βλέπουμε ένα βίντεο για πρώτη φορά και αντιδράμε. Τι άλλο να κάνουμε. Θα κάνουμε. Δεν θα σας πολιτήσω πρώτα απ' όλα. Διάφορα challenges. Challenges! Το είπαμε ακόμα. Και αυτό είναι. Και ναι, γενικά αυτά. Και ό,τι άλλο προκύψει. Και ό,τι άλλο προκύψει δηλαδή. Μπορεί και Q&A. Ναι. Εγώ προσωπικά θέλω. Αλλά σχετικά μας το ερωτήσεις. Θα βρούμε μόνοι μας το ερωτήσεις. Θα βρούμε τις ερωτήσεις. Λοιπόν. Και ναι. Άμα κάποιος πιστέψει, επειδή οι φίλοι μας Κουνούλου TV. Κουνούλου TV, ναι. Άρα subscribe. Ένα subscribe και αυτό θα το έχουμε το link από κάτω. Από κάτω και ναι, μην πιστεύουν οι Κουνούλου TV ότι ξέρω εγώ τους πήγαμε νόημα. Ναι, δεν το κάναμε, έτυχε. Έτυχε. Αυτό το βίντεο είναι... Δεν το είχαμε τραβήξει πριν το βάζουμε. Γιατί τώρα το τραβάμε. Δεν ξέρω. Αυτό το βίντεο, το κανάλι μας. Το κανάλι μας. Απλά είναι ένα ωραίο όνομα. Πολύ... Μας άρεσε βασικά γενικά η ιδέα. Ναι. Όλο αυτό. Οπότε δεν θέλω να πιστεύετε ότι αντιγράψαμε ή κάτι τέτοιο. Ναι. Και εμείς είμαστε twins, κολλητές. Ναι. Και κάνουμε συνέχεια βλακίες. Είμαστε τρελές. Δεν είσαι δικός μου. Ξέρεις τι είπα χτες. Τι είπα. Έτρωγα και δάκουσα με τα σιδεράκια το κάτω χείλος μου. Και πονέσει υπερβολικά πάρα πολύ και ξανακλαίω. Βάλε λίγο να μας μυρίζουν ωραία. Τέλος πάντων. Και αυτό λοιπόν. Λοιπόν, και αυτά ήταν όλα σας είχαμε να πούμε. Αυτό ήταν το πρώτο βίντεο μας. Αυτό ήταν το πρώτο μας βίντεο, έτσι για να γνωριστούμε λίγο και για να έχετε λίγο μια ιδέα για το τι θα κάνουμε. Ναι. Και άμα θέλετε κάντε like και subscribe. Και ένα σχόλιο μου θέλετε. Και ένα σχόλιο. Θέλετε να μας υποστηρίξετε. Και share. Αυτό ήταν, νόμιζα ότι ήταν το φωτιστικό. Και ναι λοιπόν, οπότε θα θέλουμε πολύ να μας στηρίξετε. Ναι, γιατί είμαστε νέοι άνθρωποι που προσπαθούμε να... Κάτσε, άσε με να μιλήσω, να επικοινωνήσω με τον κόσμο. Είμαστε νέοι YouTubers και θέλουμε να κάνουμε ένα καλό που όταν θα μας βλέπετε θα γελάτε και γελάτε και να μην βαριέστε. Όχι, δεν είναι και αυτή. Αναγκαστικά γελάστε, δεν θέλετε, για να μην βαριέστε. Ξέρω που μένετε μόνοι στο σπίτι και εγώ ξέρω που μένετε, άμα δεν κάνετε subscribe και όλα τα υπόλοιπα. Αυτό είναι το πρώτο μας βίντεο, είναι ενημερωτικό και έτσι. Και να γνωριστούμε κιόλας λίγο. Και οπότε αυτά, ναι. Γεια σας! Γεια σας παιδιά! Είμαστε το Φουλουπού Channel.